Σήμερα είναι ημέρα Κυριακή, 6 του Μάρτη 2016. Έχουμε έρθει στο χωριό Αλέα και θα επιχειρήσουμε το όρος Τραχή. Ψηλότερη του κορφή το Καρούμπαλο. Εκεί επάνω 1808 μέτρα. Να η δυναμική ομάδα, η γαμιστερή η Αθηνά. Έλα, καλημέρα. Για το Καρούμπαλο, καλημέρα. Γεια σου Μαρία, δυνατό ποτήρι. Ωραίες πατάτες, καρπούζια, όλα με το μαχαίρι. Ο μανάβης του χωριού δεν έχει καταλάβει ότι υπάρχει μικροφωνική εγκατάσταση και φωνάζει. Έχουμε κάνει γύρω στα 200 μέτρα υψομετρική από την Αλέα. Επάνω είναι το Καρούμπαλο, 1808. Εδώ είναι τα μέλη της ομάδος. Όλοι είναι πυροβολημένοι. Εάν κανείς θέλει να κάνει ντους, γιατί θα καθυστερήσουμε πήγε κάποιος τουαλέτα, μπορεί να... Σωτήρη, πώς είμαστε σήμερα? 21. 21. Πω και 10 η φιγούρα, 31. Μπράβο, ναι. Θα κερδίσουμε σήμερα. Να ο Γιώργος εκεί. Γιώργο, γιατί ξύνεις τα μάτια σου, νηστάζεις? Εγώ ξύνω τα τσίνορα. Γιώργο, τι λες, πώς τα βλέπεις? Ωραία, άνετα, έτσι? Χαλαρά θα πάμε. Καιρός, ο καιρός. Εδώ έχουμε και την Μπάρμπη της ομάδος. Κυρία Μπάρμπη, για πείτε κάτι. Άκου την Μπάρμπη της ομάδος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Πώς θα βλέπεις, άνετα θα πάμε? Πώς? Θα πάμε. Πού θα πάμε και δεν θα γυρίσουμε? Όχι, πρέπει να γυρίσουμε. Δεν περιμένουμε σένα, τελείωνε. Στο λέω. Θέλω να χαρτομάτω. Δεν θα κάνουμε 10 ώρες επειδή εσύ πιάνεις την μπάρλα να πούμε και φωτογραφίες τον καθένα 20 φορές. Και μετά πετάμε, εμείς πετάμε φωτογραφίες. Πώς τη βλέπεις την ομάδα σήμερα? Πετάει έτσι, ωραία είμαστε. Δεν πετάει, έχεις ένα πίσω και την τραβάς. Παναγία μου. Πάρε με λίγο και εμένα. Η κυρία, εγώ δεν ξέρω από αυτά. Όπως είσαι Μαρία, τι κρατάς? Πού κοιτάω όμως? Εδώ, δεν χρειάζεται, πέτω μέσα εκεί. Γεια σου Σωτήρη. Είμαι κι εγώ ένας από τους 21 της ομάδας και έχω αναλάβει τα εικονοληπτικά καθήκοντα. Τι να κάνουμε, πάντα έτσι. Σωτήρη, χωρίς παρεξήγηση, νομίζω ότι είσαι ο πιο απαραίτητος της ομάδας. Θα τα πούμε πιο πάνω και στην κορφή, οπότε σήμερα μας κάνει τρομερό καιρό. Θα πάμε τέλεια. Πράγματι. Και μετά η ταβέρνα στο χωριό, είδες, ο Αλέος, έτσι λέγεται η ταβέρνα. Τι θα φάμε εκεί πέρα? Φασολάδα, μελιτζάνες, πατάτες μας είχα. Θα ευχαριστηθούμε. Γεια σου Μαράκη, ευχαριστώ για το... Γεια σου Σωτήρη μου. Και εκεί απέναντι στο Σκιάθι 1741 βλέπουμε μια αναρχητική στέγη. Νάτι. Φτάσαμε στο διάσελο, περίπου 1500 μέτρα, όπου υπάρχουν οι στάνες, οι ποτίστρες, δεξαμενές. Ο ξενοφώντας με τον Γιώργο, έρχεται η ομάδα. Μπροστά μας είναι ο Σκιάθης, 1741, συνδετικό με τον Ολίγυρτο. Εκεί επάνω είναι η υψηλότερη κορφή του όρους Τραχή, το Καρούμπαλο, 1808 μέτρα. Σε μία ώρα θα είμαστε εκεί. Λοιπόν, τώρα που είμαστε στο διάσερο στα 1500, έχουμε την πρώτη απώλεια.
Βλέπουμε την Αναστασία σε ημιθανή κατάσταση. Τα έχει φτύσει. Απολαμβάνει. Τώρα εγώ για να τη συνεφέρω τι θα πάω να κάνω? Θα πάω να της δώσω το φιλί της ζωής. Αναστασία, ετοιμάσου, έρχομαι. Βάλε την ασπίδα. Εδώ στα 1500 υψόμετρο βλέπουμε μια υπόγεια δεξαμενή. Τεχνητό έργο είναι, δεν είναι δολίνη. Σαν παλαιό ασβεστοκάμινο. Εδώ από ό,τι φαίνεται οι τσοπάνιδες συσσωρεύανε κομμάτια πάγου, το λιώνανε το καλοκαίρι για να ποτίσουν τα ζώα τους. Πρόσεξε μην πέσεις. Το έδαφος είναι σαφρό. Άμα πέσουμε ένα χαμένο κορμί λιγότερο. Λοιπόν, η ομάδα βρήκε απάγγιο στη δεξαμενή. Ωραία, κρύο δεν κάνει, φυσάει όμως. Και είμαστε λίγο ιδρωμένοι. Να την κορφούλα μας, εκεί θα πάμε. Σε μια ωρίτσα είμαστε εκεί. Έχουμε φτάσει στα 1700 μέτρα περίπου. Μας μπαίνουν άλλα 100 μέτρα υψομετρικά. Σε 20 λεπτά θα είμαστε στην κορφή. Στο βάθος 1981 μέτρα. Η Οστρακίνα, ψηλότερη κορφή του Μενάλου. Ακούγεται μια φωνή. Να, ο πρόεδρος. Γεια Σωτήρη, γεια! Έχει ανέβει επάνω στο εκτεθειμένο. Έτσι είναι, ομορφαίνουμε τη διαδρομή μας με δύσκολα περάσματα. Βάζουμε ποικιλία στη ζωή μας. Δύο γυναικείες παρουσίες. Μπροστά η Αναστασία, πίσω η Μαρία. Καταπίνουνε τα βουνά, λες και είναι στραγάλια. Μπράβο κορίτσια. Απέναντι το βουνό Σκιάθης 1771. Στο βάθος η Μεγάλη Ζήρια. Ψηλότερο σημείο, ψηλότερη κορφή της Ζήριας στο σημείο 2376. Δεύτερη σε ύψος κορφή μετά τον προφήτη Λία του Ταΐγετου 2407. Αριστερά από το σημείο ο προφήτης Ηλίας της Ζήριας 2231. 1934 η Σκύπιζα, η ψηλότερη κορφή του Ολίγυρτου πάνω από τη Λάφκα. Αριστερά από τη Σκύπιζα η Χιονότρυπα, στο βάθος 1831 το Γκριμπίνι. Πάνω από το χωριό Γκιόζα η Μάτη. Πίσω από το Γκριμπίνι, αριστερά 209 η Ντουρντουβάνα, λίγο δεξιά της 2078 η Τριανταφυλλιά. Πιο πίσω ο Χελμός, υψηλή κορφή 2355, τρίτη σε ύψος. Δεξιά ο γκρεμός στη θέση ήλιος, Συνεραϊδόραχη 2234. Κοντεύουμε να φτάσουμε στην κορφή. Βλέπουμε ότι η προχθεσινή χιονόπτωση δημιούργησε μερικές κορνίζες, να όπως εδώ φερειπίν, όπου υπάρχει ένα μικρό χάος. Κάτω είναι το χωριό από όπου ξεκινήσαμε, η Αλέα. Επιτέλους, μετά από 3,5 ώρες πορεία, καλύψαμε τα 1000 μέτρα υψομετρικής διαφοράς μεταξύ του χωριού Αλέα και της κορφής Καρούμπαλο 1808 του όρους Τραχή. Τραχή είναι όνομα και πράγμα. Στο βάθος βλέπουμε Ντουρντουβάνα, Τριανταφυλλιά, όλο το Χελμό.
Μπροστά μας είναι η Σκύπιζα 1934. Δεξιά από τη Σκύπιζα η Μεγάλη Ζήρια 2376. Μπροστά μας το όρος Σκιάθης 1771. Γίνεται από την Κανδύλα, από το δρόμο που πάει από την Κανδύλα στην Φαλία. Κάποια άτομα έχουν καθυστερήσει, έρχονται σιγά σιγά. Το δασωμένο 1634 ο Φαρμακάς. Η ομάδα στην κορυφή. Πίσω βλέπουμε τις υπόλοιπες κορφές από το βουνό Τραχή. Μπροστά μας είναι η Αχλαδόστρugga, πιο πέρα είναι ο Ανεμόμυλος, μετά είναι η Λατσόνα και το Λεσοβίτι. Καταλήγει στο χωριό Σαγκά. Ο Σαγκάς είναι κοντά στο τούνελ του Αρτεμισίου. Απέναντι άμα δούμε, βλέπουμε τον Αϊντίνη 1849, ο Στρακίνα 1981. Έχουμε πάρει το δρόμο της επιστροφής. Ο καιρός επάνω ήταν πάρα πολύ καλός. Δεν φύσαγε, σχεδόν με τα κοντομάνικα ήμασταν. Κατεβαίνουμε με λίγη επιφύλαξη διότι το χιόνι έχει πατικωθεί από τα βήματά μας και γλιστράει. Η ώρα είναι 3 παρά 10. Γύρω στις 5.30 θα είμαστε στην Αλέα. Μας περιμένει το πιο ενδιαφέρον μέρος της ορειβατικής δραστηριότητας, η ταβέρνα. Θα τα σκίσουμε, έχουμε παραγγείλει κοψίδια, χόρτα, σαλάτες, πατάτες, μελιτζάνες. Πω. Τα λέμε πιο ύστερα. Η ώρα είναι 4:30 και έχουμε κατέβει στα 1500 μέτρα. Υπάρχει κάποιος που καθυστερεί, τον περιμένω, είμαι σκούπα. Οι άλλοι, άμα δούμε, έχουν φτάσει κάτω στο δρόμο όπου είναι οι δεξαμενές και πήραν το δρόμο για την ταβέρνα. Δεν κρατιόνται τα παιδιά, είναι οι ταβερνόπληκτοι.
Θα φάνε το καλύτερο κομμάτι κρέας αυτοί. Εμείς τα κόκαλα. Δεν βαριέσαι, δεν απαχύνουμε. Έχουμε κατέβει γύρω στα 550 μέτρα, αλλά μπλεχτήκαμε λίγο μέσα στο πυκνό δάσος. Καλό ήταν, εξασκηθήκαμε. Να, εδώ έρχεται η ομάδα. Ανακαλύψαμε και ένα καινούριο μονοπάτι. Ένα καταπληκτικό μονοπάτι, το οποίο λέγεται The Point of No Return. Όποιος πάει από εκεί, την έβαψε. Πάει στο νεκροταφείο των ελεφάντων. Να τη ομάδα. Θαραλέοι, δυνατοί, αγέροχοι, ακούραστοι, άκαμπτοι. Μπράβο μας, μόνο εγώ είμαι πεθαμένος. Όλοι οι άλλοι πετάνε. Oh yes. 10, 5, 6, 7, 8, 18. Πρώτη-τελευταία στάση προτού φτάσουμε στο χωριό. Το χωριό είναι περίπου σε μισή ώρα. Καλά είμαστε. Εντάξει, είχε λίγο ζόρι, αλλά μια χαρά πήγαμε. Λοιπόν, παιδιά, φεύγουμε. Ντροπή σας. Τι κακό. Μα και ποιος ήσταν τόσο άνετα. Σας βλέπουμε που καθόσασταν. Εγώ νομίζω ότι προχωρούσατε προς τα κάτω. Δηλαδή γενικά αυτή η διαντήληψη πήγε και στους τρεις μας. Ότι προχωρούσαν κάτω. Δεν μας παίρνει από το μυαλό. Ναι, και ξεκουράζονταν. Ακριβώς. Η ώρα είναι 6 παρά 20. Φύγαμε 10 και 10 το πρωί. Κάναμε 1000 μέτρα υψομετρική. Γύρω στα 11 χιλιόμετρα πήγαινε έλα. Κουραστικό ήταν λίγο. Είχε χιόνι επάνω. Μαλακό. Όλοι πήγαμε καλά. Δεν είχαμε κανένα απρόοπτο. Φτάσαμε στην πλατεία της Αλέας. Μας περιμένει ο Αλέος. Έτσι λέγεται η ταβέρνα, η φοβερή. Και το χωριό Αλέα. Εδώ βλέπουμε τα άτομα κάνουν διατάσεις. Να, εδώ η Αναστασία κάνει μια εκπληκτική διάταση. Αναστασία, για κάνε αυτή τη διάταση που έκανε, όχι την άλλη με το δεξί πόδι έτσι. Αυτή. Τι τραβάμε και δεν το μαρτυράμε. Λοιπόν, όλα καλά. Μια χαρά πήγαμε. Άντε, την άλλη εβδομάδα κάποιοι θα πάνε Γκιόνα, η σχολή. Εμείς έχουμε ελεύθερο πρόγραμμα και σε 2 εβδομάδες Όλυμπος, χειμερινός.